Λοιπόν, πού θα κάνουμε το γύρισμα? Εδώ. Θα κάτσετε στην καρέκλα εκεί με τους υπολογιστές, θα είναι πολύ ωραίο. Τέλος πάντων. Μπορείτε να καθαρίσετε λίγο εδώ, γιατί έχει πάρα πολύ σκόνη. Θα τα φτιάξουμε όλα μετά, να κάνουμε μια προβίτσα και θα τα φτιάξουμε όλα με να ανησυχείτε. Εδώ φαίνεται, γίνεται χαμός, μπορούμε να τακτοποιήσουμε λίγο. Θα τα βγάλουμε εκτός κάδου, θα τα φτιάξουμε. Κλείσε, κάτω κλειστό, σε μένα. Κοντινό, έχω και ωραία μάτια. Ναι, κοντινό θα το κάνουμε. Ναι. Συγγνώμη, είναι στούντιο αυτό. Αυτό μοιάζει με αποθήκη. Αχ, τι ωραία που νιώθω εδώ. Μια τέτοια παραγωγή επαγγελματική μου άξιζε. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο DK Rental House και έχουμε τον Δημήτρη τον Κατρανίδη, ο οποίος θα μας εξηγήσει τι μπορούμε να βρούμε σε αυτό το χώρο. Λοιπόν, εμείς στο γραφείο μας έχουμε μια αρκετά μεγάλη γκάμα από κάμερες. Έχουμε αρκετούς φακούς, υπάρχουν κάποια φώτα, έχουμε και ηχητικό εξοπλισμό. Νοικιάζουμε και Ronin, οτιδήποτε έχει να κάνει σχέση με την κίνηση της κάμερας. Έχουμε και κάποια ντροουνάκια. Έχουμε και κάποια van που τα βάζετε όλα μαζί στο van και φεύγετε. Ολοκληρωμένη η πρόταση. Ναι. Κοίταξε να δεις. Ουσιαστικά το rental έχει νόημα, κατά τη γνώμη μου, για κάποιον που έχει ένα βασικό setup που κάνει τα γυρίσματά του τα καθημερινά και θέλει έναν φακό πιο περίεργο που μπορεί να μην θέλει να τον αγοράσει για 1, 2, 3 φορές που θα τον χρησιμοποιήσει συνολικά και να θέλει να τον νοικιάσει. Ναι. Άρα αυτό που θα βρει κάποιος εδώ, αν δεν έχει τίποτα, μπορεί να πάρει ένα κομπλέ σετ, κάμερα, φακό, φώτα, ήχος και να κάνει δουλειά. Αν έχει κάποια πράγματα, θα νοικιάσει αυτά που του λείπουν για να μπορέσει να πραγματοποιήσει το πλάνο και τη δουλειά που θέλει να κάνει. Ωραία, θέλουμε να μας πεις τώρα για τον ειδικό εξοπλισμό. Καταλαβαίνω ότι ένας φωτογράφος, ένας κινηματογραφιστής στις δουλειές που είναι στάνταρ, προφανώς θα πρέπει να επενδύσει να αγοράσει έναν εξοπλισμό. Τι γίνεται όμως όταν έχει μια δουλειά μεγαλύτερου επίπεδου, που χρειάζεται μια κάμερα πιο ακριβή, ένας χώρος ο οποίος έχει περισσότερους ηθοποιούς, τι γίνεται? Τότε θα έρθει σε κάποιο rental house και θα ζητήσει αυτό που θέλει. Για παράδειγμα, συνήθως δεν έχουν οι ιδιώτες σειρές φακών, που είναι κάτι αρκετά ακριβό, κάτι που ενδεχομένως δεν θα αποσβέσει ποτέ αν το δουλεύεις μόνος σου, ίσως, και θα έρθει σε εμάς και θα πει: θέλω να κάνω αυτό το γύρισμα, έχω αυτή την κάμερα, θέλω μία σειρά φακών με τέτοιο διάφραγμα ή τόσο zoom, τόσο ευρυγόνιο, τόσο ό,τι θέλει, και εμείς έχουμε κάποιες επιλογές που μπορούμε να βοηθήσουμε να κάνει τη δουλειά που θέλει. Επίσης, συνήθως δεν έχουν φώτα, συνήθως. Άρα, εμείς έχουμε επενδύσει αρκετά χρήματα σε φώτα, να έχουμε πολλά και διαφορετικά φώτα για να μπορεί να γίνει και να στηθεί ένα ωραίο σετ. Πιο επαγγελματικό κλπ. Μπορεί να έρθεις για έναν εξοπλισμό, ένα teleprompter που πρέπει να διαβάσει ο άλλος ένα κείμενο που λογικά δεν θα το έχει αυτό κάποιος ιδιώτης, θα το νοικιάσει από το rental house. Αυτό είναι που διαβάζεις το κείμενο χωρίς να φαίνεται ότι διαβάζεις. Δεν χρειάζεται δηλαδή να το έχεις μάθει απ' έξω. Ναι, ουσιαστικά είναι μια συσκευή που μπαίνει η κάμερα και ο φακός μέσα, έχει ένα τζάμι. Εσύ διαβάζεις μέσα στην κάμερα, γιατί από το τζάμι βλέπεις τα γράμματα που τα προβάλλει ένα monitor και μπορείς και λες το κείμενο που πρέπει να πεις. Τέλεια. Μετά υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορεί να μην έχει ένας... Πάμε στα φώτα. Ναι. Έτσι, εγώ χρησιμοποιώ κάποια βασικά φώτα. Όταν είναι ένα μεγαλύτερο γύρισμα, ένα σενάριο που απαιτεί χώρους που πρέπει να φωτίσουμε, τι γίνεται? Ερχόμαστε εδώ. Πάλι ναι, έρχεστε εδώ, λέτε τι θέλετε να κάνετε περίπου και εμείς σας προτείνουμε κάποιες λύσεις. Από φώτα ψυχρά, θερμά, RGB, μικρά, μεγάλα, με μπαταρίας,
Τώρα τελευταία παίζει πολύ η μπαταρία, ότι δεν έχουμε ρεύμα εκεί που είμαστε. Θέλουμε φώτα με μπαταρίες, γεννήτριες που γεννήτρια μπορούμε να πάρουμε όμως, αλλά κάνει θόρυβο. Κάνει θόρυβο. Υπάρχουν τώρα κάποια καινούρια γεννήτριες power bank τεράστια που δεν κάνουν θόρυβο, τύπου EcoFlow, που βάζεις εκεί φώτα πάνω και είσαι αθόρυβος. Ναι, μου έχουν ζητήσει πολλές φορές γερανό. Μπορούμε να προμηθευτούμε κάτι τέτοιο από εδώ? Γερανάκι, ναι. Εμείς έχουμε ένα γερανάκι κινηματογραφικό που ουσιαστικά μπαίνει η κεφαλή του τριποδιού στην άκρη του γερανού για να κάνεις πάρα πολύ ήρεμο, μαλακό πλάνο. Δεν είναι τεράστιο. Όταν πάμε σε ένα τεράστιο γερανό, καλύτερα να απευθυνθεί ο κόσμος σε εταιρείες που εξειδικεύονται σε γερανούς και σε τέτοια πράγματα. Εμείς αυτό που έχουμε είναι ένα γερανάκι 2-2,5 μέτρα που είναι συνέ γερανάκι, δηλαδή κάνεις το πλάνο, είσαι στην άκρη της κεφαλής, κάνεις την κίνηση πάρα πολύ μαλακά και είναι πολύ smooth η όλη φάση. Μπορεί να έχουμε δηλαδή πολύ εντυπωσιακό πλάνο χωρίς μεγάλο κόστος. Ναι. Και φαντάζομαι είναι εύκολο στη χρήση, έτσι. Δεν θέλει ειδική εκπαίδευση όπως η μεγαλύτερη γερανή και όλα αυτά. Ναι, αυτός είναι ένας λόγος που δεν μπορούμε να έχουμε πάρα πολύ εξειδικευμένο εξοπλισμό εδώ, όπως ένας πολύ μεγάλος γερανός που θέλει βαρύδι από πίσω, θέλει και προφανώς κάποιος να το φτιάξει και να ξέρει, να τον χειρίζεται πολύ καλά. Εμείς το γερανάκι αυτό το συγκεκριμένο είναι πάρα πολύ απλό, το δείχνουμε εδώ πέρα. Όποιος έρθει να τον νοικιάσει, πώς ανοίγει, πώς κλείνει, πώς μπαίνει η κάμερα. Λέμε κάποια βασικά πράγματα για όλον τον εξοπλισμό. Κάνουμε ένα έτσι μικρό σεμινάριο αν κάποιος δεν το έχει ξαναχρησιμοποιήσει. Αλλά ναι, είναι όλα πράγματα εύκολα που άμα τα δεις μια φορά μπορείς μετά να το κάνεις στο γύρισμα. Να ρωτήσω τώρα κάτι. Εγώ ας πούμε, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα drone. Μπορώ αντί για γερανάκι να πάρω ένα drone? Ναι. Νοικιάζουμε εμείς σχεδόν όλα τα drone της DJI, τα πιο μικρά μέχρι το Mavic 3 το Pro φτάνουμε, εντάξει τώρα δεν πάμε σε Inspire που είναι κάτι πάλι εξειδικευμένο και δύσκολο. Μπορείτε εννοείται να νοικιάσετε το drone με προσοχή βέβαια, να μην πετάτε πάνω από τον κόσμο, να κάνετε όλες τις διαδικασίες που πρέπει να κάνετε για να είναι νόμιμη η πτήση, αλλά ναι, μπορείτε να πάρετε ένα drone. Το απογειώνουμε εδώ απ' έξω να δείτε ότι δουλεύει, ότι είναι όλα καλά, ότι κουνιέται η κάμερα, να δούμε λίγο και ο πελάτης αν ξέρει, γιατί είναι κάποιοι που μας λένε ξέρω και έρχονται εδώ και ναι. Εκεί πέρα λέμε ότι όπα, περίμενε. Αλλά ναι, κάνουμε εδώ την πτήση στην αρχή, δείχνουμε στον άνθρωπο, το παίρνει, κάνει τη δουλειά του και το επιστρέφει. Εγώ θέλω να δοκιμάσω το Mavic 3, είπες? Mavic 3 Pro, ναι. Και αυτό σε τι γράφει? Αυτό γράφει νομίζω 4K50 MP4, δεν γράφει ProRes, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο και το MP4 που έχει. Οπότε μας κάνει αυτή το αρχείο ανάλυση, είναι πολύ δυνατό, ναι. Εννοείται. Θέλω τώρα να μας πεις αν είναι καλύτερο να αγοράσουμε ή να νοικιάσουμε. Κοίταξε να δεις. Αν έχεις κάθε μέρα γύρισμα ή 2-3 φορές την εβδομάδα γύρισμα, προφανώς το να έρθεις να νοικιάσεις δεν θα σε συμφέρει στο χρόνο, γιατί περίπου θα έχεις πληρώσει την κάμερα αν την νοικιάσεις 100 φορές. Ναι. Απ' την άλλη όμως υπάρχουν κάποιοι πελάτες που θέλουν κάθε φορά να χρησιμοποιούν άλλο εξοπλισμό. Ναι. Τη μία θέλουν τη μία κάμερα, άλλη κάμερα, μόνο φώτα, αξεσουάρ, ασύρματα, monitor, πράγματα που αυτά πρέπει να τα νοικιάσεις. Άρα εγώ θα πω ότι πρέπει να έχει ο κινηματογραφιστής ένα βασικό εξοπλισμό και έρχεται και νοικιάζει τα έξτρα που θέλει ανάλογα με την παραγωγή κάθε φορά. Λοιπόν, εγώ τώρα που είμαι Λέων, ας πούμε, και θέλω να κάνω λίγο μούρι στο γύρισμα, προτείνεις να έρθω και να νοικιάσω μια πολύ ακριβή κάμερα ή να πάει ανάλογα με το budget? Για μας καλό θα είναι να νοικιάσεις μια πολύ ακριβή κάμερα. Το θέμα όμως είναι να τη χρησιμοποιήσεις και να βγάλεις το αποτέλεσμα που πρέπει. Έχουν έρθει πελάτες που δεν ξέρανε βασικά πράγματα και έχουν ζητήσει τα πιο ακριβά όλα και το αποτέλεσμα μετά που είδαμε δεν ήταν και κάτι τόσο wow, γιατί για μένα πρώτα είναι η ιστορία, τι θες να πεις, μετά είναι το φως, πώς φαίνεται αυτό και μετά είναι η κάμερα. Εννοείται ότι μια καινούργια κάμερα θα σε βοηθήσει και θα σου κάνει λίγο πιο εύκολη τη δουλειά, ειδικά άμα είσαι low light, να μπορείς να ανεβάσεις λίγα ISO κτλ. Αλλά αν δεν μπορείς να καδράρεις, ο ηθοποιός μπροστά ή αυτό που τραβάς είναι λίγο αδιάφορο και γενικά όλη η παραγωγή είναι πολύ πολύ χαμηλή, το να πάρεις μία λέξα να κάνεις το γύρισμα δεν νομίζω ότι έχει νόημα για μένα.
Δεν θα σε βοηθήσει πολύ. Θα σε βοηθήσει λίγο, αλλά μπορεί να είναι και αντίθετο, να χρησιμοποιηθεί αντίθετα, γιατί μια μεγάλη κάμερα και πολλά φώτα θέλουν και πολύ κόσμο να τα δουλέψει. Θέλει κι άλλο, άρα μπορεί να βάλεις τρικλοποδιά στον εαυτό σου, αν πας στην top κατηγορία όταν δεν έχεις τις γνώσεις και δεν έχεις και το χρόνο, γιατί και ένα τέτοιο setup απαιτεί κάποιο χρόνο. Έρχονται εδώ οι βοηθοί, τσεκάρουν την κάμερα 5 ώρες, πάνε στο γύρισμα, στείνουνε, κάνουνε. Αν έχεις ένα γύρισμα που πρέπει να τα κάνεις όλα πολύ γρήγορα, ένα full συνέ setup δεν θα σε βοηθήσει, κατά τη γνώμη μου. Όταν όμως αυτοί που δουλεύουν ξέρουν τι κάνουν, ξέρουν τι ζητάνε και μπορεί αντίστοιχα και το budget να φτάσει εκεί πέρα, ναι, μία πολύ ακριβή κάμερα με ένα set φακών και φώτα θα σου κάνει την εικόνα που βλέπεις στην τηλεόραση, στη διαφήμιση. Και παθαίνουμε πλάκα, ας πούμε. Ναι. Απλά δεν είναι μόνο εξοπλισμός. Θέλει όλη η παραγωγή να είναι της κατηγορίας του εξοπλισμού. Οπότε προτείνεις στους νέους να ξεκινήσουν από τα πιο απλά βήματα και σιγά σιγά, εφόσον μάθουν τις απλές κάμερες να τις χρησιμοποιούν σωστά, έτσι. Να πάνε μετά σιγά σιγά σε κάτι πιο επαγγελματικό. Αν κάποιος ξεκινάει, μπορεί να έρθει να νοικιάσει μία κάμερα με ένα πάρα πολύ μικρό κόστος, να δει ότι του κάνει, να παίξει το Σαββατοκύριακο, να μην έχει κάποια δουλειά ενδεχομένως, μπορεί να δοκιμάσει, να τραβάει μέσα στο σπίτι, να δει του αρέσει, δεν του αρέσει. Μετά επιστρέφει την κάμερα, βλέπει, λέει, μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που έκανα, θέλω να αγοράσω κάτι. Δεν θα πας να αγοράσεις με τη μία κάτι πανάκριβο, θα πάρεις μία σχετικά οικονομική κάμερα, να την έχεις όλη τη μέρα, να παίζεις για πάντα, να μπαίνεις στο ίντερνετ, βλέπεις πώς γίνεται αυτό, πώς γίνεται το ένα, πώς γίνεται το άλλο. Και αν πας σε ένα επίπεδο και πεις θέλω να το κάνω αυτό επαγγελματικά, ναι, αγοράζεις κάτι ακριβότερο, νοικιάζεις κάτι ακριβότερο, πας στο επόμενο επίπεδο. Εμείς στο γραφείο μας λέμε ότι όποιος θέλει μπορεί να έρθει να δοκιμάσει τον εξοπλισμό, ακόμα και αν μην έχει γύρισμα, να δει. Θέλω να κάνω, έχω στο μυαλό μου να κάνω ένα πλάνο που ξεκινάει από εδώ, κατέληγε εκεί. Έλα εδώ, κάτσε 3 ώρες, δες το στην αυλή μας, έχουμε μια πολύ ωραία αυλή, δες το, άμα σου βγαίνει, εννοείται το συζητάμε να πάμε στο επόμενο επίπεδο. Αυτό πόσο χρεώνεται? Αυτό δεν χρεώνεται. Αυτό, αν υπάρχει εξοπλισμός εδώ και υπάρχει μια συνεννόηση και τα έχουμε τα πράγματα, μας έχεις πει δηλαδή ότι θέλω να έρθω την Τρίτη να το κάνω αυτό το πράγμα, δεν χρεώνεται. Όταν θα το νοικιάσεις στα αλήθεια και θα πας στη δουλειά, τότε η τιμή είναι ανάλογα με την αγορά του εξοπλισμού και εμείς παίρνουμε ένα ποσοστό της αγοράς. Δηλαδή κάτι που κάνει 10.000 ευρώ να το αγοράσεις, το νοικιάζεις χοντρικά, τώρα σου λέω ανάλογα το προϊόν, με 200 ευρώ, με 150, με 250. Αυτή είναι η αναλογία. Ανάλογα με το τι είναι. Δεν είναι σε όλα τα προϊόντα το ίδιο, δηλαδή μια κάμερα που απαξιώνεται πάρα πολύ γρήγορα, χάνει την αξία της πολύ γρήγορα. Οι φακοί που δεν απαξιώνονται σχεδόν ποτέ, δεν πέφτει η τιμή έτσι. Οπότε... Ναι, και στους φακούς είναι μικρότερο το ποσοστό, δηλαδή μια σειρά που κάνει 50.000 ευρώ νοικιάζεται για 400 ευρώ. Δηλαδή είναι πιο κάτω το ποσοστό επειδή θα έχει πιο πολύ ζωή ο φακός. Οι κάμερες τώρα βγαίνουν κάθε χρόνο, βγαίνουν 10-15 καινούρια μοντέλα και δεν προλαβαίνεις να πάρεις το προηγούμενο και έχει βγει το επόμενο. Στους φακούς δεν γίνεται έτσι. Μωρέ, ξέρεις, εγώ έχω ακούσει για αυτή τη Sony, την FX3, που είναι full frame. Και σκέφτομαι πραγματικά να την πάρω. Βέβαια, εγώ χρησιμοποιώ Canon, αλλά θα μπορούσα να την νοικιάσω, να δω αν μου κάνει, αν με βολεύει. Εννοείται. Υπάρχουν πολλοί πελάτες που μας λένε ότι θέλω να αγοράσω αυτό, αλλά θέλω πρώτα να το νοικιάσω από εσάς να δω αν με βολεύει. Προφανώς είναι ένας από τους λόγους ύπαρξης του Rental House, ότι έρχεσαι, θέλεις κάτι, σε ενδιαφέρει κάτι συγκεκριμένο, το δοκιμάζεις και αν μετά μπορείς, το αγοράζεις. Εμείς δεν έχουμε θέμα, καθένα. Τέλεια. Θέλουμε τώρα να μας πεις για το στούντιο. Έχουμε πήξει στο Home Alone. Τι γίνεται τώρα, πώς μπορούμε να νοικιάσουμε ένα στούντιο? Είναι ακριβό, είναι φτηνό, τι γίνεται? Κοίταξε να δεις. Αρχικά, όταν θα έχεις έναν πελάτη που θα πρέπει να τον φέρεις σε ένα χώρο, ένας χώρος στούντιο, εμείς έχουμε φτιάξει εδώ πέρα ένα χώρο που μπορεί να έρθει ο πελάτης, να κάτσει, να ανοίξει το λάπτοπ του, να δει τα mail του, να ντύνονται οι ηθοποιοί πάνω στο καμαρίνι, να βάφονται οι άλλοι ηθοποιοί στο άλλο καμαρίνι, να έρθει το φαγητό, το catering σε ένα συγκεκριμένο χώρο, να τραβήξεις στο background που θέλεις
Δηλαδή τώρα εδώ είναι άσπρο, αύριο βάφεται όλο μαύρο για μια παραγωγή την επόμενη εβδομάδα. Άρα στο στούντιο έχεις αυτά τα Μπορούμε θετικά. να το παραγγείλουμε δηλαδή. Λες τι χρώμα θέλουμε. τι χρώμα θέλεις και το βάφουμε. Και γίνεται και πράσινο αυτό που βλέπουμε και... Το green screen, ναι. Τα κύρια χρώματα που συνήθως μας ζητάνε οι πελάτες είναι άσπρο, πράσινο και μαύρο. Συνήθως. Υπάρχουν και κάποιοι που θέλουν άλλα χρώματα άσχετα. Εκεί πέρα είναι λίγο πιο ακριβή η ενοικίαση, γιατί όταν θα το βάψουμε ροζ το στούντιο όλο, μετά δεν μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί σαν ροζ με τίποτα, ενώ το άσπρο, τα περισσότερα σου λέω είναι άσπρα, πράσινα, μαύρα. Άρα το ροζ πρέπει μετά να το επαναφέρουμε σε κάποιο χρώμα. Έχω ακούσει ότι το λευκό παχαίνει. Ισχύει αυτό? Όλα είναι θέμα του διευθυντή φωτογραφίας και του φωτισμού που θα σου κάνει και της λήψης προφανώς της κάμερας. Τι πρέπει να προσέξουμε με το πράσινο φόντο? Στο πράσινο φόντο, όταν βάφουμε πράσινο και ουσιαστικά τρυπάει στο post-production το background και μένει ο ηθοποιός, προφανώς δεν πρέπει να φωτιστεί σωστά, να μην έχει σκιές από πίσω, έτσι ώστε ο άνθρωπος που θα κάνει το post-production να μην κάτσει μάσκες να φτιάχνει. Φάει τα νιάτα του. Ναι, πρέπει να είναι τέλειο το background πίσω, πρέπει να είναι ωραίο και το φως το μπροστά που έχει ο άνθρωπος. Ναι. Δεν πρέπει να φοράει προφανώς κάτι που να είναι κοντά στο πράσινο, γιατί όπως θα τρυπάει το background θα τρυπάει και η μπλούζα του. Και πρέπει να έχει και μια απόσταση, Και πρέπει να έχει και μια απόσταση για να μην ουσιαστικά γίνεται spoil το χρώμα από πίσω. Τώρα σε ένα τεράστιο στούντιο μπορεί να γίνει αυτό πολύ εύκολα. Όσο μικραίνεις και μικραίνει το στούντιο, είναι λίγο πιο δύσκολο να έχεις μια απόσταση. Εδώ στο δικό μας το πλατό έχουμε 7 μέτρα πλάτος από αυτήν εδώ τη μεριά και μήκος όσο θέλουμε, άρα μπορεί να πάει ο ηθοποιός 3-4 μέτρα πιο μπροστά, έτσι ώστε να μην φτάσει το πράσινο του background και το φως που σκάει στο background να μην φτάσει πίσω εδώ στο λαιμό του ή στη μπλούζα του ή στο κεφάλι του. Επίσης εδώ παρατηρώ και κάποιες ανέσεις, όπως είναι οι μπάρες αυτές που κατεβαίνουν, βάζω τα φώτα εύκολα πάνω, δεν φαίνονται, δεν ενοχλούν. Ναι. Επίσης βλέπω έχει και πολύ καλό εξαρισμό. Εδώ πέρα σκεφτήκαμε ότι πρέπει να έχουμε 9 ξεχωριστά σταγκόνια από πάνω που κατεβαίνουν με ηλεκτρικό μοτέρ για να μπορεί να μπει το φως και να μην έχουμε το τρίποδο μέσα στη μέση που βολεύει πολύ. Όλα τα σταγκόνια έχουν παροχή ρεύματος απάνω για να μπει το φως απευθείας και να μην κρέμονται καλώδια καθόλου. Ωραία. Έχουμε έναν εξαρισμό, γιατί κάποιες φορές σε κλιπ, σε κάτι βάζουν καπνούς, βάζουν, δεν ξέρω, κάνουν διάφορα. Ο εξαρισμός τραβάει με τη μία το ό,τι καπνό έχει μέσα εδώ ή ό,τι έχει στον αέρα. Έχουμε 2 μεγάλα air condition για να έχει ζέστη κρύο ανάλογα με το τι γίνεται. Έχουν έρθει δηλαδή εδώ ηθοποιοί χωρίς ρούχα να κάνουν κάποιο art project, αυτό δεν γίνεται να παγώνουνε. Ανάβουμε εδώ τα air condition τέρμα και έρχεται η θερμοκρασία εκεί που θέλουμε. Έχουμε 2 γραμμές οπτικής ίνας, η μία η main και η άλλη backup για live streaming, που συνήθως ζητάνε αρκετά και το live streaming οι πελάτες. Είπαμε τα καμαρίνια, ο χώρος εδώ, γκαραζόπορτα, μπαίνει και αυτοκίνητο μέσα. Εντάξει, είμαστε λίγο στριμωχτά για ένα μεγάλο αμάξι, αλλά το βάζουμε σε κάποιες πλατφόρμες, το φέρνουμε μέσα, βάζουμε τις πλατφόρμες και μετά το στρίβουμε το αμάξι και το βάζουμε εκεί που θέλουμε, και για να μην κάνει ροδιές στο άσπρο, αλλά και μέχρι να βρει ο περατέρω σκηνοθέτης το πλάνο ακριβώς που το θέλει. Και μόλις δει ότι να το θέλω έτσι, βγάζουμε την πλατφόρμα αυτή που μπαίνει στις 4 ρόδες και στέκεται το αμάξι εδώ. Είναι μια καλή λύση δηλαδή, αν θέλουμε να κάνουμε πλάνα σε αυτοκίνητο κλπ. Είναι μια καλή λύση να το βάλουμε στο στούντιο. Ναι, γιατί μέσα στο στούντιο αυτό που κερδίζεις από το να είσαι έξω είναι ότι έχεις έναν φωτισμό ελεγχόμενο. Δηλαδή δεν κουνιέται ο ήλιος για να φεύγει το φως, να κρυφτεί, Έχεις ένα στάνταρ φως, βάζεις αυτό που θέλεις, μπορείς να βάλεις πανιά από πάνω, να το κάνεις μαλακό όσο θες. Έχεις μια τέτοια ευελιξία, δηλαδή συνήθως στο στούντιο θα έρθει κάποιος που θέλει να είναι όλα under control, να μην ακούγονται ήχοι απ' έξω, να μπορεί να βάψει ό,τι θέλει, να έχει χώρο να βάλει τις κάμερες όπου θέλει, να βάλει κάποιο καρέλο να κάνει κάποια κίνηση. Να ρωτήσω κάτι, οθόνη μπορούμε να βάλουμε εδώ? Εδώ εννοείται μπορούμε να βάλουμε οθόνη. Εγώ έχω σκεφτεί, τώρα δεν το έχω κάνει ακόμα, να έχουμε ένα μόνιμο προτζέκτορα ψηλά και να προβάλλει πίσω, που είναι και αυτό κάτι που το ζητάνε λίγο
η προβολή από πίσω ή κάποιες φορές ζητάνε και να προβάλλει και πάνω στον άνθρωπο και πίσω και κάνει ένα έτσι πιο artistic, ας πούμε, αποτέλεσμα. Οπότε, όπως καταλαβαίνω, είναι καλό να χρησιμοποιήσουμε ένα στούντιο, γιατί αυτό είναι που θα πάει τη δουλειά μας ένα βήμα παραπέρα. Αυτό είναι που θα χτίσει ένα ωραίο πελατολόγιο, να έρθει ο άνθρωπος να χαρεί και το budget που θα δώσει, αλλά και το σημαντικότερο, να γίνει δουλειά. Γιατί στο σπίτι έχουμε το γείτονα, το αμάξι, το μηχανάκι που περνάει, ο ήχος, δεν μπορούμε να βάλουμε τα φώτα γιατί ο χώρος έχει φτιαχτεί με προδιαγραφές να μένεις εκεί, όχι να κάνεις τέτοιου είδους δουλειά κλπ. Ναι, αυτός είναι ο κύριος λόγος. Εδώ τα φώτα, ας πούμε, έχουμε παροχή μεγάλη τριφασική για να ανάψουμε ό,τι φως θέλουμε. Κάποιες παραγωγές φέρνουν δικά τους φώτα που είναι χιλιάδες βατ, θα το σηκώσει ο πίνακας, ενώ σε ένα σπίτι είναι λίγο πιο δύσκολο να βάλει μεγάλα φώτα. Σε λειτουργία, τέτοια μηχανήματα κλπ. Έτσι, ναι. Επίσης να πούμε ότι όποιος νοικιάζει εδώ το στούντιο το δικό μας, που είναι δίπλα από το rental house, μπορεί να έχει πολύ εύκολο access στον εξοπλισμό και να πει «Α, ξέχασα να φέρω αυτό, μπορώ να έχω και αυτό το φακό». Βεβαίως, κάνουμε και μία τιμή πακέτου, ας πούμε, όποιος νοικιάζει το στούντιο και έχει και εξοπλισμό δικό μας. Άμα θέλεις, έρχεσαι και με δικό σου εξοπλισμό, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, παίρνεις μόνο το στούντιο. Αλλά αν το συνδυάσεις με εξοπλισμό, έχεις μια πολύ μεγάλη έκπτωση στον εξοπλισμό. Τέλεια. Τώρα, από τιμές, ανάλογα πάντα τι θέλεις να κάνεις, θα πω ότι μία μισή μέρα, ας πούμε, και να είναι ένα project που όντως θα είναι 4-5 ώρες, χωρίς βάψιμο, χωρίς φώτα, χωρίς εξοπλισμό, είσαι περίπου στα 300 ευρώ συν το ΦΠΑ, και όταν θέλεις μια full μέρα πάλι χωρίς βάψιμο και χωρίς εξοπλισμό, είσαι περίπου στα 500 ευρώ. Τώρα αυτό βέβαια είναι ανάλογα πόσες μέρες γύρισμα θα είναι, αν θέλει προετοιμασία ειδικά στισίματα, αν θέλει κατασκευές, αν θέλει συντήρηση μετά ο χώρος κλπ. Πάνε ανάλογα, αλλά το ακούω πάρα πολύ ελκυστικό. Ένας τέτοιος χώρος με 300 ευρώ που σε 5 ώρες κάνεις φοβερή δουλειά, έτσι, δηλαδή, μπράβο. Δημήτρη, πραγματικά χαρήκαμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Είστε όλη η ομάδα εδώ φοβερή. Ευχαριστούμε για τις ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Είναι σημαντικό, παιδιά, να επενδύουμε και να κάνουμε συνεργασίες ώστε να φτιάχνουμε τον επαγγελματισμό μας, να αναπτύσσουμε τον επαγγελματισμό μας, έτσι, και χρειαζόμαστε ανθρώπους επαγγελματίες κοντά μας. Μην χάσετε την ευκαιρία, έτσι. Αναπτύξτε τις δημόσιες σχέσεις, αναπτύξτε τις συνεργασίες. Δημήτρη. Σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Όποτε θέλετε, έρχεστε εδώ πέρα, σας δείχνουμε ό,τι μπορούμε, ό,τι έχουμε. Μας ζητάτε, υπάρχουν κάποιοι πελάτες που λένε θέλω αυτό και δεν το έχω βρει πουθενά. Το έχετε? Δεν το έχω. Αλλά στην τρίτη, την τέταρτη, την πέμπτη φορά που θα μας το ζητήσει κάποιος, θα κάτσουμε να το πάρουμε. Άρα και εμείς αντίστοιχα ακούμε τους πελάτες τι θέλουν και τι κενό έχει η αγορά που μπορούμε να συνεισφέρουμε κάπως και εμείς, και κοιτάμε να αγοράζουμε τον πιο καινούργιο εξοπλισμό. Προσπαθώ και εγώ, μ' αρέσει αυτό που κάνω, δεν το κάνω με το ζόρι. Προσπαθώ και εγώ να κοιτάω τι βγαίνει συνέχεια και να είμαι όσο πιο κοντά στους πελάτες που έχουμε. Έχουμε συγκεκριμένο εξοπλισμό, δηλαδή δεν θα πω ότι έχουμε τα πάντα, αλλά κοιτάω να είμαι κοντά στην κατηγορία που είμαστε ήδη, και σιγά σιγά ανεβαίνουμε με κάποιες κάμερες, κάποιους φακούς. Εγώ γενικά θέλω οι πελάτες όταν έρθουν εδώ πέρα να πάρουν το αποτέλεσμα που θέλουν, τον εξοπλισμό που θέλουν, να κάνουν τη δουλειά τους και να πάνε όλα σωστά. Άρα κοιτάω να επενδύω στα πράγματα που συνήθως ζητάνε. Προσπαθώ κάθε χρόνο με το χρόνο να ανεβαίνω ένα σκαλί, μισό σκαλί, ό,τι είναι. Δεν έχουμε τα πάντα, υπάρχουν φακοί πολύ πιο ακριβή ή εξοπλισμός πολύ πιο εξειδικευμένος που δεν γίνεται να τα έχουμε όλα. Υπάρχουν τόσες εταιρείες που βγαίνουν, αλλά προσπαθούμε όσο μπορούμε να έχουμε τα πιο hot πράγματα που κινούνται και αυτά που ζητάνε οι πελάτες μας. Εγώ πιστεύω ότι είναι θέμα χρόνου να γίνει εδώ ένα μικρό Hollywood. Μακάρι. Πραγματικά. Εύχομαι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία και πάλι.
Εγώ. Ό,τι θέλετε, είμαι εδώ εγώ. Ραντεβού στο επόμενο, γιατί το Δημήτρη το χρειαζόμαστε και για άλλα. Γεια σας. Όπως καταλάβατε, εκτός από τον κατάλληλο εξοπλισμό για να κάνεις ένα επαγγελματικό γύρισμα, θες και τον κατάλληλο χώρο. Βασικά, θες χώρο. Έτσι, σίγουρα. Κάτι σαν κι αυτό, ας πούμε. Ναι, μπορούσε να είναι και πιο μικρό. Εντάξει, θα τα βολεύσουμε. Χωράμε και εδώ, καλά είναι. Ναι, μωρέ. Εντάξει, πόσες κάμερες θα βάλουμε? Με ένα τρικαμεράκι εδώ τη βγάζουμε. Άνετα. Θα είμαστε και αγαπημένοι. Ναι, ναι. Κοίτα, οι κάμερες έχουν γίνει μικρές. Ναι, χώρα είναι παντού πια. Όχι τόσο μικρές. Κάντε like, share, comment, subscribe. Φιλιά.